Φίλες και φίλοι, από όσους δεν με ξέρουν, θέλω να ζητήσω συγγνώμη γιατί δεν προλαβαίνω σε 2 λεπτά να ζητήσω τον εαυτό μου. Δεν πειράζει, δεν χάθηκε ο κόσμος στις επόμενες εκλογές. Θέλω να πω κάτι, ότι είμαι ένας κακός υποψήφιος, γιατί έχω κάνει 3 πολύ σημαντικά λάθη. Πρώτον, έχω ασχοληθεί με τα οργανωτικά του ποταμιού. Ήμουν συντονιστής στην πρώτη ομάδα του ποταμιού που έγινε στο νομό Θεσσαλονίκης. Μετά στο συνέδριο εκλέχτηκα στη Συντονιστική Επιτροπή, σε διάφορες θέσεις τέλος πάντων πάνε μέσα στο ποτάμι. Το κακό είναι ότι όταν θέλεις να είσαι χρήσιμος, συγκρούεσαι με πολλούς. Και με τους μισούς από εσάς έχω μαλώσει και έχω τσακωθεί. Δεν πειράζει, το έχω παρεξηγήσει. Δεύτερο λάθος που έχω κάνει είναι ότι ποτέ δεν έψανα να λέω ανοιχτά τη γνώμη μου για πολιτικά ζητήματα. Και εδώ πέρα πάλι, όταν λες ανοιχτά τη γνώμη σου, πάντα κάποιους αφήνεις δυσαρεστημένους. Εγώ δεν έβγαλα την ουρά μου από κανέναν τέτοιο καυγά. Τρίτο λάθος. Χρόνος και χρήμα. Χρήμα δεν είχα πολύ να ξοδέψω. Το χρόνο μου, το περισσότερο, την τεράστια πλειοψηφία μου, την πλειοψηφία του, την ξόδεψα για το ποτάμι. Όχι για τον εαυτό μου. Ακόμα χειρότερα, εκτός από αυτά τα 3 λάθη που έχω κάνει, έχω ένα άλλο λάτωμα, δεν μαθαίνω από τα λάθη μου. Αν μου δινόταν ξανά η ευκαιρία, θα έκανα ακριβώς τα 3 αυτά λάθη. Και δεν θα μπορούσε να ήταν διαφορετικά, γιατί αν ήταν διαφορετικά δεν θα ήμουν στο ποτάμι. Γιατί εμείς έτσι είμαστε στο ποτάμι.